φίλοι του YouTuber. Σήμερα θα φτιάξουμε gaming κανάλι, το οποίο θα ανεβάζουμε βιντεάκια όπως αυτό. Θα παίζουμε gaming παιχνίδια. Τι μαλακία αυτό, παιδιά. Ναι, θα παίζουμε σε PC, PlayStation 2 και PlayStation 3. Θα παίζουμε και στα κινητά, θα παίζουμε στο Google, θα παίζουμε... Happy Wheels, τα πάντα. Όλο σήμερα ρε φίλε. Εντάξει ρε. Εντάξει, ναι, όχι, είναι έξω. Θα παίζουμε Mortal Kombat. Ναι, Θα σας πω το δεύτερο. ναι. Θα παίξουμε Call of Duty 3 για PlayStation 2. Θα παίζουμε James Bond. Θα παίζουμε PES 2013 και PlayStation 2. Παίζουμε Call of Duty 4. Παίζουμε God of War 2, το πήρε. Θα παίζουμε και San Andreas. Και comment στο YouTube και μπείτε στο Facebook στη σελίδα μας. Εντάξει, αυτό ήταν φίλε μου. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ταραν! Τελείωσες.